Πριν να μιλήσω για το νέο σχέδιο νόμου για την αλλαγή του τρόπου λειτουργίας στο Δημοτικό Λίγο πιο δυνατά μόνο, για να συγκλονίζετε την αίθουσα. Για τον τρόπο λειτουργίας των Δημοτικών Συμβουλίων και τον νέο κανονισμό, κυρία Υπουργέ, δεν μπορώ να μην συμφωνήσω με την πρόταση του προλαλήσαντα κύριο Κιγκέρογλου για την πρόσθεση ακόμα ενός κριτηρίου στην κατανομή των ΚΑΠ και δεν είναι άλλο από τα 6 κριτήρια που ήδη υπάρχουν, την πρόσθεση του κριτηρίου της κλιματικής αλλαγής. Διότι και με αυτό το κριτήριο ο Δήμος Σουφλίου θα πιάσει ταβάνι στην κατανομή των ΚΑΠ μετά τη μεγαλύτερη καταστροφική πυρκαγιά στην Ευρώπη, την φωτιά του δάσους Δαδιάς και Λευκημής. Πάντα είναι ευπρόσδεκτες οι αλλαγές και οι βελτιώσεις σε όλα τα σχέδια νόμου. Η κατανομή των ΚΑΠ με τα 6 κριτήρια πέρα του πληθυσμιακού κριτηρίου είναι μια μεγάλη καινοτομία στον τρόπο κατανομής των ΚΑΠ και πάντα είναι ευπρόσδεκτες οι βελτιώσεις. Τώρα, όσον αφορά στο σχέδιο νόμου για τον τρόπο λειτουργίας των Δημοτικών Συμβουλίων, στην Επιτροπή Θεσμών εξετάσαμε εξονυχιστικά, λέξη προς λέξη, το νέο σχέδιο νόμου. Και θα ήθελα να αναφερθώ σε 3 βασικά σημεία. Το πρώτο βασικό σημείο είναι ότι προβλέπει την κατάργηση της διαπεριφοράς συνεδρίασης. Αποτελεί σοβαρό τροχοπέδι η κατάργηση της διαπεριφοράς και πρέπει ρητά να επανέλθει. Λύνει τα χέρια στις δημοτικές αρχές, ειδικά στους απομακρυσμένους, ειδικά στους δήμους, τους νησιωτικούς, και δεν χρειάζεται να το αναλύσω περαιτέρω. Ξέρουμε όλοι μας ότι δεν γίνεται κατάχρηση της διαπεριφοράς συνεδρίασης. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι, αναφέρθηκε και προλίγου, στη συνεδρίαση λογοδοσίας, είχε προβλεφθεί από αρκετούς πριν την έναρξη από αρχές του 2024. Η συνεδρίαση λογοδοσίας πλέον στην πράξη δεν εφαρμόζεται από τους Δήμους, από τα Δημοτικά Συμβούλια. Ξέρουμε όλοι ότι κυρίως η αντιπολίτευση θέλει να κάνει ντόρο στις τακτικές συνεδριάσεις και πριν να ξεκινήσουν οι συζητήσεις επί των θεμάτων ημερήσιας διάταξης. Άρα, αυτό που προτείνουμε, αν όχι την κατάργηση της συνεδρίασης λογοδοσίας, έχει πλέον η Επιτροπή Θεσμών μια ολοκληρωμένη πρόταση. Έχουμε αφιερώσει και μέσα στον Αύγουστο μια συνεδρίαση. Έχουμε ολοκληρωμένη πρόταση. Τουλάχιστον η συνεδρίαση λογοδοσίας, κυρία Υπουργέ, από 6 φορές που προβλέπει ο κανονισμός, αναδίμηνο, μία φορά αναδίμηνο, τουλάχιστον το πολύ 3 φορές το χρόνο, πιστεύω ότι είμαστε καλά. Και το τρίτο σημείο, και θα κλείσω, είμαι εντός του χρόνου, κύριε Πρόεδρε, είναι ότι ο νέος κανονισμός, το νέο σχέδιο νόμου του Υπουργείου Εσωτερικών, γράφει στον πρόλογο ότι μπορεί το κάθε Δημοτικό Συμβούλιο να ψηφίσει τον δικό του κανονισμό, που δεν μπορεί όμως να αντιβαίνει στην πρόταση του Υπουργείου. Άρα τι μπορεί να ψηφίσει? Αν το Υπουργείο Εσωτερικών ψηφίσει τον κανονισμό λειτουργίας, κύριε Πρόεδρε, των Δημοτικών Συμβουλίων, ποιος ο λόγος τα Δημοτικά Συμβούλια να πάρουν απόφαση για διαφορετικό κανονισμό λειτουργίας? Είναι ένα θέμα που είναι νομικής φύσεως το θέμα, θα πρέπει να εξεταστεί με κάθε λεπτομέρεια, ώστε να μην υπάρχουν δυσλειτουργίες στις λειτουργίες των Δημοτικών Συμβουλίων. Ευχαριστώ.